Δραματική είναι η κατάσταση, κυρίες και κύριοι, για 7η μέρα στη Βόρειο Ήπειρο, με τα πυρήνα μέτωπα να προκαλούν μεγάλες καταστροφές. Μάχη με τις φλόγες δίνεται και στα μειονοτικά χωριά που μετρούν καμένα σπίτια, αγρικίες και καλλιέργειες που έχουν γίνει στάχτη. Εξαντλημένοι με όσες δυνάμεις διαθέτουν κάτοικοι της Λεσσινίτσας στη Βόρεια Ήπειρο, αλλά και μέλη της μειονότητας που ζουν στην Αθήνα και έσπευσαν στην περιοχή για να βοηθήσουν, μοιράζονται το λίγο νερό που διαθέτουν και ταυτόχρονα με λάστιχα προσπαθούν να περιορίσουν τη φωτιά. Η ατμόσφαιρα είναι αποπνικτική. Παλεύουν μέρα και νύχτα με τους ισχυρούς ανέμους και χωρίς τη βοήθεια εναέριων μέσων. Επειδή η περιοχή είναι δύσβατη, δεν μπορεί να προσεγγίσει πυροσβεστικό όχημα, οπότε μόνο από αέρος θα μπορούσε να τεθεί υπό έλεγχο. Με αποτέλεσμα η πύρινη λέλαπα παρά τις υπεράνθρωπες προσπάθειες πυροσβεστών και κατοίκων να περνά τελικά και μέσα από το χωριό και να αφήνει πίσω της καμένα σπίτια και μεγάλες καταστροφές. Έχουν γίνει ζημιές, έχουν καταστραφεί σπίτια, περιουσίες, ζώα έχουν καεί. Ναι, δεν θρηνήσαμε ανθρώπινες ζωές, αλλά και αυτά που γίνανε όμως δεν είναι και λίγα.